Κυρία Πρόεδρε, κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τον Ιούνιο του 2021, μιλώντας από αυτό το βήμα για ένα εμβληματικό νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας, τον μετέπειτα νόμο 4808, είχα σχολιάσει πόσο πολύ ενοχλεί ότι οι πολιτικές δυνάμεις της δημοκρατίας έχουν αφαιρέσει από κάποιους το μονοπόλιο του φιλεργατισμού και της κοινωνικής ευαισθησίας. Ότι υπάρχει μια κυβέρνηση που τη βγαίνει σε κάποιους από τα αριστερά και αυτό δεν αρέσει. Γιατί καταρρίπτει τις ταμπέλες του δήθεν φίλου του κεφαλαίου, του προστάτη των ισχυρών συμφερόντων και γιατί βιάζει κάποιους στη δύσκολη θέση να εξηγήσουν για ποιο λόγο δεν έκαναν κάτι από αυτά όταν κυβερνούσαν εκείνοι. Αυτό θεωρώ ότι εξηγεί τη στάση της αντιπολίτευσης και στη συζήτηση του νομοσχεδίου στην Επιτροπή και σήμερα και αύριο εδώ στην Ολομέλεια. Αυτό θεωρώ ότι εξηγεί τη στάση της αντιπολίτευσης και στη συζήτηση του νομοσχεδίου στην Επιτροπή και σήμερα εδώ. Μπροστά λοιπόν σε αυτή την αμηχανία είδαμε ξανά τις γνωστές τακτικές. Να διαστραβλώνεται το περιεχόμενο ρυθμίσεων με σκοπό την παραπληροφόρηση και τη δημιουργία ψεύτικων εντυπώσεων. Να αποσιωπείται πλήθος διατάξεων με προφανή ωφέλη για εργαζόμενους και ασφαλισμένους επειδή δεν εξυπηρετεί το αφήγημά τους και να αποπροσανατολίζεται η συζήτηση σε άσχετα με το νομοσχέδιο θέματα. Αυτές τις τακτικές οφείλουμε κάθε φορά να αποκαλύπτουμε και να καταγγέλουμε. Γιατί ούτε βοηθάνε τους πολίτες να διαμορφώσουν άποψη για ό,τι πράγματι ισχύει, ούτε συμβάλλουν σε ένα χρήσιμο διάλογο στη Βουλή. Ο κόσμος που μας διαβάζει και μας παρακολουθεί πρέπει να μάθει ότι όλη η πολεμική της αντιπολίτευσης για το εργασιακό νομοσχέδιο χτίστηκε πάνω σε ένα μύθο για το 13ωρο. Ότι υποτίθεται ανοίγει κερκόπορτα για να μας βάζουν όλους να δουλεύουμε 13 ώρα σαν τα γίδια, που έλεγε το πανό ενός αριστερού εργατικού συνδικάτου. Και είναι αμφίβολο ακόμα και σήμερα πόσοι γνωρίζουν ότι η 13ωρη απασχόληση ίσχυε για 2 εργοδότες και απλά επεκτείνεται τώρα ως δικαίωμα του εργαζομένου στον ίδιο εργοδότη. Ότι σε κάθε περίπτωση πρέπει να συνενεί ο εργαζόμενος και ότι αν αρνηθεί δεν μπορεί ούτε να απολυθεί ούτε να υποπέσει σε δυσμένεια για το λόγο αυτό. Ότι θα ισχύει για μέχρι 37,5 μέρες τον χρόνο, δηλαδή κατά μέσο όρο για 3 μέρες το μήνα, χωρίς να ξεπερνούνται τα όρια των 48 ωρών την εβδομάδα στο τετράμηνο και των 150 ωρών το χρόνο για υπερορίες και ασφαλώς με την αυξημένη αμοιβή κατά 40% όπως προβλέπεται για τις ώρες της υπεροριακής απασχόλησης από την 10η και μετά. Αυτό είναι λοιπόν το τέρας που έφτιαξε η αντιπολίτευση, που υποτίθεται ότι καταργεί το 8ωρο και μας γυρίζει 150 χρόνια πίσω. Αντίστοιχες ταμπέλες μπαίνουν και για άλλες ρυθμίσεις που προκύπτουν από πραγματικές ανάγκες των εργαζόμενων, αλλά δυσφημίστηκαν ως δήθεν φιλεργατικές και αντιεργατικές. Είναι άραγε αντιεργατικό να μπορεί ένας εργαζόμενος γονιός να επιλέγει να εργάζεται 4 μέρες την εβδομάδα όλο το χρόνο αντί για 6 μήνες που ισχύει σήμερα? Είναι μείωση της άδειας το να μπορεί ένας εργαζόμενος να σπάει τις μέρες που δικαιούται σε περισσότερα κομμάτια αν τον εξυπηρετεί καλύτερα? Είναι δωράκι στον εργοδότη να απαλλάσσονται από ασφαλιστικές εισφορές οι προσαυξήσεις που δίνονται για υπερεργασία, υπερορίες, νυχτερινά και αργίες, είτε οικειοθελώς είτε στο πλαίσιο συλλογικών συμβάσεων εργασίας? Όταν έχει αποδειχθεί ότι όπου έχει εφαρμοστεί ήδη στη χώρα μας οι αποδοχές αυξήθηκαν κοντά στο 50% και τα έσοδα των ασφαλιστικών ταμείων κατά 1/3.
Ή μήπως δεν μειώνεται η ταλαιπωρία εργαζόμενων και επιχειρήσεων όταν τα 4 έγγραφα για μία πρόσληψη γίνεται 1 και όταν για μία επίγουσα δουλειά 1-2 ημερών μπορεί να γίνει πρόσληψη μέσω κινητού? Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι νέες δυνατότητες, νέα δικαιώματα, νέες εξουσίες για τους εργαζόμενους που πλασάρονται από τους επικριτές ως καταναγκασμοί. Αλλά η παραποίηση της αλήθειας είναι το ένα κομμάτι της αντιπολιτευτικής προπαγάνδας. Το άλλο είναι ότι προσπερνούνται σκόπιμα σημαντικές αλλαγές με αδιαφυσβήτητα ωφέλη για την προστασία των εργαζομένων στο χώρο της εργασίας αλλά και σε αυτόν της οικογενειακής ζωής. Αλλαγές που αγνοήθηκαν γιατί απλά δεν βολεύουν το αντεργατικό αφήγημα κάποιων. Πολύ ενδεικτικά το επίδομα κυοφορίας και λοχείας θα δίνεται και στις εργαζόμενες που έχουν συμπληρώσει τον απαιτούμενο χρόνο ασφάλισης σε περισσότερους από έναν εργοδότη. Το επίδομα γονικής αδείας θα είναι αφορολόγητο, ακατάσχετο, ανεκχώρητο. Απαγορεύονται να μειωθούν αποδοχές μετά την εφαρμογή της ψηφιακής κάρτας εργασίας. Επεκτείνεται η άδεια μητρότητας και σε ανάδοχες μητέρες. Γίνεται υποχρεωτική η παρουσία συντονιστή υγείας και ασφάλειας στα τεχνικά έργα. Οι οδηγίες των τεχνικών ασφαλείας και των ιατρών εργασίας για τα μέτρα στους χώρους εργασίας θα είναι γραπτές ώστε να διασφαλίζεται η συνέπεια, ο έλεγχος και η λογοδοσία. Προβλέπονται σεμινάρια πρώτων βοηθειών σε εργαζόμενους. Δημιουργείται νέο πληροφοριακό σύστημα για θέματα υγείας και ασφάλειας στην εργασία και τόσες άλλες ρυθμίσεις που για λόγους χρόνου είναι αδύνατο να αναφερθούν. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μια προσεκτική και ψύχρεμη ανάγνωση των δεδομένων δείχνει ότι η κυβέρνηση σε διαρκή επαφή με τον κόσμο της αγοράς εργασίας επιδιώκει και κατοχυρώνει περισσότερα ωφέλη για τους εργαζόμενους, περισσότερες επιλογές και αυξημένη προστασία, πετυχαίνοντας παράλληλα ισχυρότερη συμμόρφωση των επιχειρήσεων με ταυτόχρονη μείωση περιττών βαρών, συμβάλλοντας στην ευελιξία, τη διαφάνεια και στον υγιή ανταγωνισμό. Απέναντι σε μια παράλληλη πραγματικότητα, εμείς με σύμμαχο τα αποτελέσματα συνεχίζουμε για να πετύχουμε ακόμα περισσότερες ευκαιρίες απασχόλησης, μεγαλύτερα εισοδήματα και καλύτερη επαγγελματική καθημερινότητα για όλους. Σας ευχαριστώ. Επόμενος ομιλητής.